Δοκιμάζω σνακ από το Ντουμπάι που δεν έχει στην Ελλάδα. Έχουμε λίγο πατατάκια. Πολλά snacks με M&M's, μπισκότα, σοκολάτα, popcorn με M&M's. Και μετά κάτι ζωάκια, αρκούδες, καμπυλοπαρδάλες, υποποτάμους και κάτι άλλα περίεργα snack. Καλή φάση τα M&M μπισκότα. Τυρί. Πηγαίνουμε από το γλυκό στο αλμυρό για να είναι ενδιαφέρον, οπότε πάμε την αρκούδα τώρα. Τι είναι αυτό, δεν έχω καμία ιδέα. Αυτό είναι περίεργο. Δεν έχω ιδέα τι είναι και δεν μου αρέσει κιόλας.